Νόμιζα ότι είμαι ο μόνος ηλίθιος στην πάντα. Λοιπόν, όσοι είχατε έρθει την προηγούμενη φορά, σας διάβασα, αν θυμάστε πολύ καλά, τα 10 πράγματα που θέλουν οι γυναίκες. Το θυμάστε? Όμως πολύ μετά από αυτό το γεγονός και στα media είπαμε ότι είμαι φεμινιστής. Εγώ δεν το δέχομαι αυτό. Γι' αυτό τη φορά έγραψα τα 10 πράγματα που θέλουν οι άντρες. Τα αγοράκια. Είναι ο λευκός φανελοκαρχαρίας με τη λευκή φάλαινα Μινέρβα. Τα 10 πράγματα που θέλουν οι άντρες. Στα απαριθμό. Είναι κυρίως πράγματα που δεν θέλουν βασικά. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θέλουν οι άντρες, παιδιά, είναι πίπα. Δηλαδή, γυρνάει ο άντρας από τη δουλειά του κουρασμένος, ποιες παντόφλες και εφημερίδα και μαλακές, πίπα. Ήσουνα πουτάνα, το κεράτωσες και σου ταχώνει, πίπα. Ηρέμησε, σε συγχώρες, όλα καλά. Το δεύτερο, μη τον απασχολείς με το τι θες να ψωνίσεις ή με το τι ψώνισες. Δεν μας ενδιαφέρει. Μην προσπαθείς, το τρίτο, να τον πείσεις ότι ξέρεις τι είναι το offside. Παιδιά, δηλαδή, εγώ ξέρω τι είναι το offside, για πες. Είναι όταν δύο παίκτες της αντίπαλης ομάδας πηγαίνουν πίσω από το τέρμα και πανηγυρίζουν μετά τον γκολ και επειδή ο υποτείνους έχει 2 τετράγωνα. Δεν ξέρετε, είναι παιδιά, κάποια πράγματα τα ξέρουν οι γυναίκες, κάποια πράγματα τα ξέρουν οι άντρες. Οι άντρες ξέρουν τι είναι το offside. Εμείς ξέρουμε να γεννήσουμε. Εντάξει, εγώ μπορεί να ξέρω, αλλά δεν είναι. Ξέρουμε εμείς να γεννήσουμε, δεν ξέρουμε. Δεν είναι τα ίδια όλοι, αυτό θέλω να πω. Λοιπόν, το τέταρτο. Μην τον ρωτάς αν είσαι χοντρή. Πρώτον, για να σε έχουμε γκόμενα δεν μας ενδιαφέρει αν είσαι χοντρή. Δεύτερον, είσαι χοντρή. Μην μας ρωτάς. Δεν είμαστε γαμημένος καθρέφτης. 5. Μην του λες αυτουνού αν είναι χοντρός, άσχημος ή βρωμερός. Τα ήξερες πριν τα φτιάξεις μαζί του. Ότι ήταν χοντρός, άσχημος, βρωμερός. Δεν θα αλλάξει. 6. Μην τον αναγκάσεις να γνωρίζει τις φίλες σου. Πρώτον, δεν μας ενδιαφέρει. Δεύτερον, το καλύτερο που μπορεί να γίνει είναι να βαρεθούμε, το χειρότερο να γουστάρουμε κάποιον και να την πέσουμε και να σκερατώσουμε. 7. Μην τον ρωτάς αν σε αγαπάει. Αν είναι θα στο πει από μόνος του, δεν θα στο πει γιατί είσαι μια καρακλαμιόλα. Εντάξει. 8. Μην ενοχλείς αν ρεύεται, αν κλάνει, αν χέζει βρωμερά. Εντάξει. Δεν τα έκανε τις 3 πρώτες ημέρες. Τι περίμενες δηλαδή. Είναι πάλι τα πράγματα που έλεγα. Άλλα κάνουν οι άντρες, άλλα οι γυναίκες. Οι γυναίκες δεν χέζουνε, δεν κλάνουνε. Το ξέρουμε από τα παραμύθια. Εμείς, εντάξει, στο πρώτο ραντεβού εκεί πέρα που λέγεται το τραγούδι. Μπράβο. Δηλαδή, προσπαθείς να κρατηθείς, θα σου βγει η κλανιά στον εγκέφαλο, θα πας εγκεφαλικό. Και μετά πας στην τουαλέτα, πατάς το καζανάκι. Εντάξει, μετά δεν μπορείς να κάνεις αυτό συνέχεια. 9. Μην τον βάλεις να κάνει δουλειές του σπιτιού. Έτσι. Σε έβαλα εγώ να μου συνδέσει το PlayStation 4. Το πέλα μου λέει κάποια πράγματα ξέρουν να τα κάνουν γυναίκες, κάποια. Και το 10ο παιδί είναι το χειρότερο. Μην προσποιείστε. Παιδιά, μην προσποιείστε. Δηλαδή, άμα κάνει μάκι μου, ναι, είσαι τέλειος, είσαι τέλειος, είσαι τέλειος, είσαι τέλειος. Δηλαδή, μετά το πιστεύουμε και αυτό θα έχετε και την επόμενη φορά. Είστε ηλίθιες. Εντάξει, εμείς κάνουμε πλάτη, το καταλαβαίνετε, οκ. Είναι και εύκολο γιατί δεν είμαστε κομπλεξικοί. Εσείς που είσαστε. Δηλαδή, η κάθε γυναίκα έχει δικές κρίσεις. Θα μας τις πείτε, να ξέρουμε. Εκεί θα βάλεις το δάχτυλό, μην το βάλεις εκεί, δεν θέλω. Εκεί αυτό, εκεί δεν θα. Δεν γίνει, άμα προσποιείτε. Δηλαδή, δεν ξέρω τι άλλο να πω, παιδιά, δεν είναι πράγμα αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται δηλαδή. Λοιπόν, θα κάνουμε τώρα ένα μικρό διάλειμμα να ακούσετε μερικά τραγούδια και θα επιστρέψω με ένα 12σελίδο έπος που έχω γράψει, ειδικά για εσάς.